τον Νοέμβριο του 2004 είχα ένα τροχαίο ατύχημα. Πέσαμε σε γκρεμό μεγάλου βάθους, εγώ και άλλοι δύο φίλοι, με αυτοκίνητο. Για καλή μας τύχη είμαστε όλοι ζωντανοί. Εγώ ήμουνα σε ένα πυρηνικό αμαξίδιο, αλλά είμαστε τυχεροί γιατί ζούμε. Like dolphins can swim, though nothing will keep us together. There's 1 minute here, a chance to refocus, just reset. Από εκεί και ύστερα ψάχτηκα να δω τι γίνεται, τι έχω πάθει, γιατί είμαι στο καρότσι, τι είδους αναπηρία έχω, τι θα κάνω στη ζωή μου από εκεί και έπειτα. Σπούδαζα ηλεκτρονικός στα ΤΕΙ της Λαμίας. Ήθελα να συνεχίσω τη σχολή μου. Πήρα μεταγραφή στην Αθήνα, όμως για λόγους δυσκολίας προσβασιμότητας την σταμάτησα. Ίσως σε αυτό το στάδιο να με κέρδισε και ο αθλητισμός. Εγώ προσπάθησα να είμαι δυνατός. Προσπάθησα να αντιμετωπίσω αυτό που έπαθα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και να δείξω στην οικογένειά μου, στους φίλους μου, σε όλο μου το περιβάλλον ότι έπαθα οκ, αλλά η ζωή δεν σταματάει. Οι φίλοι σου πώς αντέδρασαν? Οι φίλοι μου ήταν δίπλα μου σε όλη τη διάρκεια, από τη στιγμή του ατυχήματος, στην πορεία της ζωής, με τον αθλητισμό, με τα πάντα ήταν δίπλα μου. Και ήμουνα και εγώ δίπλα σε αυτούς και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί δεν περιμένεις μόνο από τους φίλους να είναι δίπλα σου, άμα δεν τους κερδίσεις ή άμα δεν τους φέρνεις εσύ κοντά σου. Έπρεπε και ήμουνα, χωρίς το πρέπει, και εγώ δίπλα στους φίλους μου. Δηλαδή μετά ανεξαρτοποιήθηκα, πήρα αυτοκίνητο, πήγαινα εγώ, τις έπαιρνα, πάμε για καφέ, να κάνουμε το ένα, να κάνουμε το άλλο, να τους βοηθήσω και εγώ σε ό,τι θέλουν, να με βοηθήσουν και εκείνοι. Η φιλία πραγματική. Φοβήθηκες ότι θα αλλάξει η στάση των ανθρώπων απέναντί σου, λόγω αυτού που συνέβη? Δεν το σκέφτηκα ποτέ αυτό. Και δεν το είδα και στην πορεία. Δεν το ένιωσα από τον περίγυρό μου. Σίγουρα δεν το ένιωσα από τους φίλους. Αλλά δεν το ένιωσα και από τον έξω τον κόσμο γενικότερα. Όταν θα πάω μια βόλτα, να δω ότι θα με κοιτάξουν περίεργα, θα σε κοιτάξουν και με κοιτάζουν, αλλά όχι περίεργα και όχι με λύπηση. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι εύκολο για ένα άτομο με κινητικά προβλήματα να ζει σε μια κοινωνία όπως είναι η ελληνική? Είναι εισαγωγικά λίγο δύσκολο, αλλά καλό είναι όταν κάποιος χτυπάει να μπορεί να μάθει να αντιμετωπίζει και αυτές τις δυσκολίες της Ελλάδος. Σίγουρα αναφερόμαστε αυτή τη στιγμή σε θέματα προσβασιμότητας, έτσι καθαρά. Και σίγουρα θα έπρεπε το κράτος κάτι να κάνει γι' αυτό. Και όχι μόνο για τα άτομα με αναπηρία, αλλά για τις μανάδες, για τους ηλικιωμένους, για πάρα πολλά άτομα τα οποία χρήζουν ανάγκη σε θέμα προσβασιμότητας, σε θέμα ευκολίας, έτσι, στην καθημερινότητά τους. Ο αθλητισμός τι σου έχει δώσει εσένα στη στιγμή αυτή τη δύσκολη τη ζωή σου? Ήταν ένα αποκούμπι? Θεωρώ ότι είναι αποκούμπι στον καθένα, όχι μόνο σε μένα που είχα ένα ατύχημα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί τη στιγμή της προπόνησης, τη στιγμή του αγωνίσματος, ξεφεύγεις, είσαι αλλού. Το μυαλό σου είναι μόνο εκεί. Δεν έχεις να σκεφτείς προβλήματα καθημερινότητας, δεν έχεις να σκεφτείς γιατί τσακώθηκες με την κοπέλα σου ή με την γυναίκα σου, τι έχεις να κάνεις στο σπίτι σου. Έχεις να σκεφτείς μόνο αυτό. Είσαι αυτές τις 2 ώρες που μπορεί να αγωνίζεις, αυτή τη 1 ώρα που μπορεί να προπονήσεις τις 2 ώρες, μόνο εκεί. Οπότε το μυαλό ξεφεύγει. Εκείνο που δεν θα ξεχάσω ποτέ είναι ο Αμερικάνος προπονητής και υπεύθυνος και ένας από τους μεγαλύτερους παράγοντες στην αμερικάνικη σκηφασκία, στο τέλος την επόμενη μέρα του αγώνα των Παραολυμπιακών του Ρίο, μου λέει, ξέρεις τι έκανες? Μου λέει, you know what you've done? Του λέω, I don't know. Μου λέει, έκανες κάτι πολύ σημαντικό, μια μικρή χώρα σαν και εσάς να έχει 2 στην τετράδα, να κατεβάσει δηλαδή 3 αθλητές και να βάλει 2 τετράδα και να παίξει συνολικά 3 τελικούς. Ένα μεγάλο τελικό και 2 μικρούς τελικούς. Αυτό ήταν για μένα. Γι' αυτό οι αγώνες του Ρίο, δεν ξέρω τι θα γίνει στο Τόκιο, αλλά οι αγώνες του Ρίο θα μείνουν χαραγμένα βαθιά στο κεφάλι μου, στην καρδιά μου. Fermented in the muddy rain, of course. A drunken whale, a drunken train, flew to the bird's tree.
προέκυψε γιατί ήθελα να ασχοληθώ με κάτι ατομικό. Για να μπορέσω να κυνηγήσω με τους παραολυμπιακούς αγώνες. Κάποια έτσι μεγαλύτερη διάκριση. Γενικότερα η πιο δυνατή στιγμή της ζωής μου ήταν το ατύχημά μου. Έτσι, δεν το συζητώ γιατί αλλάξανε πάρα πολλά πράγματα. Τώρα όσο αφορά το αθλητισμό, ήταν τώρα, στο Ρίο. Τη στιγμή που κέρδισα στον ημιτελικό, ήξερα ότι είμαι στον τελικό, ήξερα ότι έχω διεκδικήσει ή το χρυσό ή το ασημένιο και ήταν η απονομή. Μετά τον τελικό και αφού έχασα, έδωσα το χέρι μου στον αντίπαλό μου, στον Ουκρανό, του έδωσα συγχαρητήρια, μου έδωσε και εκείνος και άκουσα το Ζορμπά και όλο τον κόσμο μέσα στο γήπεδο να χειροκροτάει. Για μένα αυτό ήταν σαν να είχα πάρει το χρυσό μετάλλιο. Congratulations for Ukraine. Yeah, amazing. Όταν έχουμε όμως την υγεία μας, όταν έχουμε το σπίτι μας και όταν κάνουμε αυτά που αγαπάμε, θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε ευτυχισμένοι. Ένα μήνυμα που θα ήθελες να στείλεις στα παιδιά, στην κοινωνία, σε κάποιον που μπορεί να περάσει το αντίστοιχο πρόβλημα με σένα? Να μην το βάλει κάτω. Να προσπαθήσει ο ίδιος να ξεπεράσει το μέσα του, αυτό που γίνεται μέσα του. Να συνειδητοποιήσει ότι η ζωή συνεχίζεται και να προσπαθεί καθημερινά, να αποδεικνύει και στον εαυτό του και στους γύρω του ότι μπορεί να τα καταφέρει. Ότι μπορεί να είναι ανεξάρτητος και ότι μπορεί να γίνει και να είναι ενεργό μέλος της κοινωνίας. Ακόμα δεν πιστεύω ότι θα ξαναπερπατήσω. Ακόμα πιστεύω ότι μπορεί και να περπατήσω. Και γιατί το λέω αυτό, γιατί και θαύματα γίνονται και η επιστήμη προοδεύει, οπότε ελπίζουμε και κάνουμε υπομονή μήπως συμβεί και κάτι. Αλλά για να μην συμβεί κάτι, έχω μάθει πλέον να ζω έτσι και θα συνεχίσω να ζω κατά αυτόν τον τρόπο.